Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, Χρυσά Κοσμίδου και μέσα τώρα ξεκινάει το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Δίκτυο 1. Να υποδεχτούμε στο δελτίο μας τον πρόεδρο της ΔΕΕΠ Καστοριάς, κύριο Βασίλη Βελίδη. Καλησπέρα κύριε Βελίδη. Κύριε Βελίδη, μας ακούτε? Λοιπόν, έχουμε ένα πρόβλημα στην τηλεφωνική μας γραμμή με τον πρόεδρο της ΔΕΕΠ Καστοριάς, τον κύριο Βασίλη Βελίδη. Θα προσπαθήσουμε να συνδεθούμε εκ νέου. Ο σκοπός που καλέσαμε σήμερα τον πρόεδρο της ΔΕΕΠ Καστοριάς στο δελτίο μας, δηλαδή της πρώην ΝΟΔΕ, είναι να συζητήσουμε σχετικά με την επίσκεψη της Ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, της κυρίας Μαρίας Σπυράκη, στην Καστοριά για την... για τις ευρωεκλογές, για την επίσκεψη του Υφυπουργού Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης που ήταν τον κύριο Τσάκοκλου που ήταν χθες εδώ στην Καστοριά, αλλά και για την πρόταση δυσπιστίας που κατέθεσαν τα κόμματα εναντίον της κυβέρνησης. Λοιπόν, κύριε Βελίδη, μας ακούτε? Καλησπέρα κυρία Κοσμίδου, σε εσάς και σε όλους τους τηλεθεατές σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας σήμερα κύριε Βελίδη. Έκανε έναν πρόλογο για το πού θα κινηθεί η συζήτησή μας. Έλεγα λοιπόν ότι σας κάλεσα για διάφορα θέματα σήμερα στο δελτίο μας. Θα ήθελα να αρχίσουμε τη συζήτησή μας καθώς ξεκίνησε περίπου στις 7 η συζήτηση στην Ολομέλεια της Βουλής για την πρόταση δυσπιστίας κατά της κυβέρνησης που κατέθεσαν ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Αριστερά και Πλεύση Ελευθερίας. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε τι αφορά η συγκεκριμένη πρόταση δυσπιστίας και ποιες είναι οι διαδικασίες που ακολουθούν. Είναι τριήμερη από όσο γνωρίζω η συζήτηση. Έτσι ακριβώς. Εγώ να σας ευχαριστήσω για το κάλεσμα που μου απευθύνατε για την συμμετοχή σήμερα στο Δελτίο Ειδήσεων. Έχουμε εδώ και λίγες ώρες. Έχει ξεκινήσει μια κοινοβουλευτική διαδικασία τη πρόταση δυσπιστίας με πρωτοβουλία του ΠΑΣΟΚ που κατέθεσαν μαζί και τα υπόλοιπα κόμματα, ο ΣΥΡΙΖΑ, η Νέα Αριστερά και η Πλεύση Ελευθερίας. Είναι μια πρόταση δυσπιστίας κατά της κυβέρνησης. Ουσιαστικά, κυρία Κοσμίδου, αυτό το οποίο ζητάει η αντιπολίτευση είναι να πέσει η κυβέρνηση. Ναι. Για να το γνωρίζει ο κόσμος. Είναι μια διαδικασία κορυφαία που διαρκεί 3 μέρες η συζήτηση. Έχει ξεκινήσει από τις 7 η ώρα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Mm-hmm. Θα τοποθετηθούν όλοι και οι βουλευτές και οι υπουργοί και ο Πρωθυπουργός τις επόμενες ώρες και μέρες. Mm-hmm. Και την τρίτη μέρα θα ολοκληρωθεί με ψηφοφορία αν θα... η πρόταση δυσπιστίας, αν θα γίνει δεκτή από το σώμα του Ελληνικού Κοινοβουλίου ή αν θα απορριφθεί. Mm-hmm. Εμείς ως Νέα Δημοκρατία, όπως ακριβώς και το προηγούμενο χρονικό διάστημα έχει δείξει η κοινοβουλευτική ομάδα ότι είναι συμπαγής, θα συνεχίσει να πορεύεται έτσι ακριβώς. Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι είναι οξύμορο μετά από 8 μήνες εκλογών, εθνικών εκλογών, να πραγματοποιείται κάτι τέτοιο στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Κάποιοι είπαν ότι μπορεί να συνδυαστεί, κύριε Βελίδη, με τις επερχόμενες ευρωεκλογές του Ιουνίου, να έχουμε διπλές κάλπες, μία για βουλευτικές, μία για τις ευρωεκλογές. Βέβαια, αυτό το σενάριο είναι αρκετά μακρινό, θα έλεγα, ενώ το κείμενο το οποίο κατέθεσε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Ανδρουλάκης, εμπεριέχει όλα όσα αφορά η πρόταση δυσπιστίας και ο κύριος Βορύδης, από ό,τι διαβάζουμε, ισχυρίστηκε προς η πρόταση μομφής δεν έχει βάση, καθώς όλα τα ζητήματα που περιλαμβάνονται στο κείμενο, το αυτό που αναφέραμε του κυρίου Ανδρουλάκη, έχουν απαντηθεί σε ολομέλεια. Καταρχάς, ένα σχόλιο, αυτό που θα ήθελα να κάνω, είναι ότι στη χώρα μας την επομένη των εκλογών ζητάμε πάλι εκλογές και συζητάμε πότε θα γίνουν οι επόμενες εκλογές. Η Νέα Δημοκρατία και ο πρόεδρός μας και ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης το έχει επιδείξει και κατά τη διακυβέρνηση της πρώτης τετραετίας ότι είναι συνεπής στις δεσμεύσεις του και όπως ακριβώς είχε πορευτεί το προηγούμενο χρονικό διάστημα θα συνεχίσει να πορεύεται γιατί υπάρχει ένα σχέδιο
και για την περιοχή αλλά και για συνολικά για την υπόλοιπη επικράτεια, το οποίο θα πρέπει να εφαρμοστεί. Ήδη πτυχές αυτού του σχεδίου βλέπουμε να εφαρμόζονται και να αναπτύσσονται, για να μπορέσει να υπάρχει μια καλύτερη μέρα για όλους τους συνανθρώπους μας, έτσι ώστε να μπορούν να βιοπορίζονται καλύτερα και να μπορεί να γίνουν και κάποια πράγματα τα οποία δεν είχαν γίνει τα προηγούμενα χρόνια. Πάντως, γενικότερα, κύριε Βελίδη, για να είμαστε και όσο το δυνατόν περισσότερο αντικειμενικοί γίνεται, η κατάσταση είναι δύσκολη. Δηλαδή, για το μέσο Έλληνα, δηλαδή, αν βάλουμε την ακρίβεια, τη θέρμανση εδώ στην Καστοριά, ο μέσος πολίτης αυτής της χώρας αντιμετωπίζει δυσκολίες καθημερινότητας. Εμείς, κυρία Κοσμίδου, ποτέ δεν ισχυριστήκαμε ότι όλα είναι καλά και όλα είναι τέλεια. Από την πρώτη στιγμή έχουμε πει ότι σαφώς θα υπάρχουν και λάθη και παραλήψεις, αλλά λάθη κάνει αυτός ο οποίος εργάζεται. Από εκεί και πέρα όμως βλέπουμε ότι αναλαμβάνονται συνεχώς πρωτοβουλίες. Παραδείγματος χάρη θίξατε το κόστος θέρμασης, το οποίο είναι υψηλό για την περιοχή μας. Δεν μπορούμε να μην αναγνωρίσουμε ότι το ποσό για το επίδομα θέρμανση στην περιοχή μας έχει σχεδόν, μπορώ να πω γνωρίζοντας κιόλας και λόγω της ιδιότητας του επαγγέλματός μου, ότι έχει διπλασιαστεί σε σχέση με την προηγούμενη κυβέρνηση. Από εκεί και πέρα έχουν ενταχθεί και άλλες μορφές ενέργειας, κάτι το οποίο δεν ίσχυε τα προηγούμενα χρόνια. Πέραν αυτού, σαφώς ο κόσμος περνάει δύσκολες καταστάσεις. Βλέπουμε ότι σε όλες τις έρευνες οι οποίες πραγματοποιούνται, η ακρίβεια είναι το πρώτο πράγμα που απασχολεί όλους τους πολίτες και τους συμπολίτες μας. Από εκεί και πέρα όμως δεν μπορούμε να μην αναγνωρίσουμε ότι η κυβέρνηση με διαδοχικές αυξήσεις του κατώτατου μισθού προσπαθεί να βοηθήσει τον κόσμο. Είδαμε στην αρχή του έτους την αύξηση των μισθών που πραγματοποιήθηκε σε όλους τους δημόσιους υπαλλήλους. Βλέπουμε τώρα, περιμένουμε την εξαγγελία και την εφαρμογή για την αύξηση του κατώτατου μισθού από μία Τετάρτου, και συνεχώς βλέπουμε ότι γίνονται παρεμβάσεις, όπως επίσης είδαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα να αναλαμβάνονται αρκετές πρωτοβουλίες από το Υπουργείο Ανάπτυξης για να γίνουν ελέγχοι στην αγορά, όπως είδαμε και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, ένα πολύ σημαντικό ζήτημα το οποίο υπάρχει όλα αυτά τα χρόνια με τις παράνομες ελληνοποιήσεις. Είδαμε να πραγματοποιεί αυξημένους ελέγχους και να αναλαμβάνει συνεχώς πρωτοβουλίες. Οπότε συνεχίζεται η προσπάθεια. Σαφώς και εγώ θα είμαι ο τελευταίος ο οποίος θα πει ότι είναι όλα καλά τα πράγματα. Υπάρχουν προβλήματα τα οποία θέλουμε να λυθούν στο άμεσο μέλλον. Άρα υπάρχουν τα προβλήματα. Βλέπετε, αυτό που μας είπατε δηλαδή στην ουσία είναι ότι οδεύουμε προς ένα καλύτερο μέλλον. Δεν έχουμε φτάσει στο καλύτερο πιθανό σενάριο, αλλά κινούμαστε προς αυτή την κατεύθυνση με σταθερά βήματα. Καταρχάς, για την περιοχή μας αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι πλέον βλέπω ότι σταδιακά εδώ και λίγο χρονικό διάστημα η τοπική μας οικονομία σε σχέση με προδιετίας στοιχεία και πρώτη τριετίας έχει αρχίσει και ανακάμπτει σταδιακά, ήθελα να το πω αυτό. Βλέπουμε δηλαδή ότι οι πρωτοβουλίες που είχαμε πάρει το προηγούμενο χρονικό διάστημα για την ανάπτυξη των ειδικών και εναλλακτικών μορφών τουρισμού στην περιοχή μας και με τη συνεργασία όλων των φορέων της περιοχής, που θα ήθελα να τους χαρώ και δημόσια για τις πρωτοβουλίες τις οποίες αναλαμβάνουν, γιατί χωρίς αυτούς δεν μπορεί να γίνει πράξη. Βλέπουμε ότι είχαμε 2 τριήμερα στην περιοχή μας που η περιοχή μας ήταν γεμάτη. Σε συνομιλίες που έχουμε με το Σύνδεσμο Ξενοδόχων βλέπουμε ότι είναι μια καλή σεζόν, γιατί τα προηγούμενα χρόνια
ήμασταν ένας χειμερινός προορισμός, ναι. Χειμερινός τουριστικός προορισμός. Mm-hmm. Αυτό το μοντέλο όμως θέλουμε να το εξελίξουμε, mm-hmm. να γίνουμε ένας τουριστικός προορισμός για 365 ημερών. Ακριβώς. Αυτό το πράγμα δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη, όπως ευελπιστούμε και θα τονώσει πάρα πολύ και το τουριστικό προϊόν της περιοχής μας η ολοκλήρωση της κατασκευής του Ε65. Ναι. Βλέπουμε σε ανακοινώσεις ότι τον επόμενο μήνα κατά πάσα πιθανότητα θα παραδοθεί το κομμάτι από την Καλαμπάκα μέχρι τη Λαμία. Οπότε μένει το βόρειο τμήμα, το οποίο ήδη έχει ξεκινήσει και κατασκευάζεται, για τη σύνδεση της Καλαμπάκας με την Εγνατία Οδό, με τα Γρεβενά, και ευελπιστούμε βάσει των χρονοδιαγραμμάτων που έχουν ανακοινωθεί να γίνει πράξη και να ολοκληρωθεί το συγκεκριμένο έργο, mm-hmm. για να μπορέσει να βοηθήσει την περιοχή μας. Mm-hmm. Πάντως, όντως, κύριε Βελίδη, το Ε65 είναι ένα έργο που το περιμένουμε πώς και πώς εδώ πέρα στην Καστοριά, θα μας φέρει πολύ πιο κοντά στην πρωτεύουσα. Γενικά βλέπουμε να γίνονται έργα τα οποία ευνοούν την περιοχή μας, και ένα ακόμα κομμάτι, αυτό που αναφερθήκατε στα οικονομικά, η Καστοριά μάτωσε, και δεν είναι υπερβολή αυτό που λέω, από να χρησιμοποιήσω επίσης μια έτσι δυνατή λέξη, από την κατάρρευση της Γούνας. Η Γούνα έφερνε εκατομμύρια ευρώ στην Καστοριά. Δεν μπορούμε, ναι. να πούμε, κυρία Κοσμίδου, ότι θα αναπληρωθεί το ΑΕΠ το οποίο δημιουργούσε ο κλάδος της Γούνας. Όχι, σε να είμαστε πραγματιστές, γιατί, ναι. είναι ένας κλάδος ο οποίος είχε πολύ ψηλά νούμερα τα προηγούμενα χρόνια, αλλά γίνονται προσπάθειες, mm-hmm. ένα μέρος αυτού να καλυφθεί για να μπορέσει ο κόσμος της περιοχής μας, mm-hmm. να βιοποριστεί καλύτερα. Έτσι. Και έπαιξαν άλλοι παράγοντες όσον αφορά την πορεία της Γούνας, κύριε Βελίδη. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Η ρωσο-ουκρανική σύραξη, η υγειονομική κρίση, η οικονομική κρίση, ήταν πάρα πολλά όλα αυτά τα οποία συνέβαλαν στο να σημειωθεί αυτή η σημαντική πτώση στον κλάδο της Γούνας. Αλλά βλέπουμε με τον τουρισμό, με τον πρωτογενή τομέα, ότι προσπαθούμε να αναπτύξουμε και άλλα μοντέλα οικονομίας εδώ πέρα στην περιοχή μας. Εμείς ως ΔΕΠ Καστοριάς και ως Νέα Δημοκρατία, mm-hmm. έχουμε πει, κυρία Κοσμίδου, το προηγούμενο χρονικό διάστημα ότι θέλουμε να δομηθεί ένα καινούριο παραγωγικό μοντέλο στην περιοχή, mm-hmm. να μπορούν να δημιουργούν ΑΕΠ στην τοπική μας οικονομία όλοι οι τομείς, ο πρωτογενής, ο δευτερογενής, ο τριτογενής τομέας, mm-hmm. έχουμε δει ότι η διαπίστωση που κάνουμε είναι ότι ο κλάδος της Γούνας δεν εξαρτάται από την εγχώρια αγορά, γιατί είναι ένα προϊόν το οποίο είναι σχεδόν στην αποκλειστική του κατά αποκλειστικότητα εξαγωγημό, mm-hmm. οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι παίζουν ρόλο διεθνείς συγκυρίες και διεθνή γεγονότα για το συγκεκριμένο τομέα του, yeah. κλάδου της Γούνας, αλλά από εκεί και πέρα δεν μπορούμε να μην αναγνωρίσουμε ότι η ελληνική κυβέρνηση, mm-hmm. όλο αυτό το χρονικό διάστημα έχει σταθεί στους ανθρώπους, σαφώς και υπάρχουν και καλύτερα πράγματα, αλλά γίνονται προσπάθειες όλο αυτό το χρονικό διάστημα, έτσι ώστε να μην μείνει κανένας αβοήθητος, γιατί, κυρία Κοσμίδου, έχουμε πει εμείς ως Νέα Δημοκρατία, και ήταν και κεντρικό μας σύνθημα, ότι θα είμαστε δίπλα σε κάθε πολίτη. Mm-hmm. Μάλιστα. Πάντως, κύριε Βελίδη, νομίζω ότι ένα crash test θα δοθεί στις 9 Ιουνίου με τις ευρωεκλογές, και μακάρι να υπάρχει και συμμετοχή, κύριε Πρόεδρε, γιατί έχουμε δει ότι στις ευρωεκλογές δεν υπάρχει και τόσο μεγάλη συμμετοχή από το εκλογικό σώμα, για να φανεί το
το κατά πόσο ο κόσμος είναι ευχαριστημένος στην παρούσα φάση από την κυβέρνηση. Έδωσε ένα συντριπτικό 41% το προηγούμενο καλοκαίρι και οι ευρωεκλογές που θα διεξαχθούν τον Ιούνιο στην ουσία συμπληρώνουν ένα χρόνο διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας του 41%. Οπότε και ανάλογα με τα αποτελέσματα θα φανεί και το αν είναι ο κόσμος ευχαριστημένος σε αυτόν τον ένα χρόνο. Σαφώς και η πραγματοποίηση των ευρωεκλογών δημιουργούν πολιτικό κλίμα. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα η Νέα Δημοκρατία ήδη έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Είδαμε ότι ήταν από τα πρώτα κόμματα τα οποία ανακοίνωσε τους πρώτους 28 υποψήφιους που θα συμμετάσχουν στη λίστα των επερχόμενων ευρωεκλογών της 9ης Ιουνίου. Mm-hmm. Αυτό το οποίο έχει δείξει η Νέα Δημοκρατία διαχρονικά με την παρουσία των αντιπροσώπων μας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι ότι στηρίζει και την περιοχή μας, γιατί κυρία Κοσμίδου, ειδικά για την περιοχή μας έχουμε δει πολλές φορές να έρχονται διάφορα ψηφίσματα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και να υιοθετηθούν κατά του κλάδου της Γούνας. Ναι. Η Νέα Δημοκρατία και με τους εκπροσώπους της στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει αναλάβει πρωτοβουλίες και έχουν αποτραπεί αυτά τα πράγματα. Ναι. Οπότε είναι ένας ακόμα λόγος παραπάνω που για την περιοχή μας η κάλπη της 9ης Ιουνίου αυτή των ευρωεκλογών είναι πολύ σημαντική, γιατί θα πρέπει να δώσουμε μία όθηση σε αυτούς τους ανθρώπους και να πούμε ότι ναι, η Καστοριά είναι εδώ, αναγνωρίζει τις προσπάθειες που έγιναν τα προηγούμενα χρόνια και σας δίνει τη δύναμη να συνεχίσετε να υπερασπίζετε. Εγώ ανέφερα μόνο για τη Γούνα. Υπάρχουν όμως πρωτοβουλίες που συζητιούνται, όπως παραδείγματος χάρη σήμερα, άμα διαβάσουμε την επικαιρότητα, ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης είναι στις Βρυξέλλες για την επαναδιαπραγμάτευση της ΚΑΠ. Βλέπουμε δηλαδή ότι ανάλογα με τη σύνθεση του νέου Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου θα ληφθούν πολλά μέτρα τα οποία αφορούν και την περιοχή μας. Γιατί η κυρία Κοσμίδου, όλοι μας έχουν, αν δούμε τα κονδύλια, η πλειονότητα αυτών τα οποία υπάρχουν και χρησιμοποιούνται για να ενισχυθούν είτε οι εργαζόμενοι είτε οι επιχειρήσεις είτε να γίνουν τα έργα, είναι ευρωπαϊκά. Οπότε αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι, πόσο σημαντική είναι η κάλπη της 9ης Ιουνίου. Έτσι ακριβώς, κύριε Βελίδη, και εγώ αυτό το οποίο πάντα υποστηρίζω είναι ότι ο κάθε πολίτης πρέπει να ασκήσει το εκλογικό του δικαίωμα άσχετα με το τι θα κάνει μέσα στην κάλπη και τι θα αποφασίσει να ψηφίσει. Πρέπει να κατανοήσει το πόσο σημαντικές είναι οι ευρωεκλογές. Νομίζω, κύριε Βελίδη, το αντιλαμβάνεστε κι εσείς ότι υπάρχει ένας, να χρησιμοποιήσω μια ξενική λαϊκή έκφραση, ένας συνομπισμός ως προς τις ευρωεκλογές, γιατί πιστεύω ότι πάρα πολλοί δεν έχουν αντιληφθεί την δύναμη ενός ευρωβουλευτή και τι μπορεί να επιτύχουν οι Έλληνες ευρωβουλευτές εντός του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική διαδικασία. Κρίνεται συνολικά το μέλλον και της Ευρώπης και της χώρας μας με διάφορες νομοθεσίες. Εμείς γι' αυτό, κυρία Κοσμίδου, και ως Νέα Δημοκρατία καθιερώσαμε την επιστελική ψήφο για να μπορέσουν να ψηφίσουν και συμπατριώτες μας από άλλες περιοχές του κόσμου, αλλά να μπορέσουν να χρησιμοποιήσουν και τη συγκεκριμένη διαδικασία και συνάνθρωποι μας οι οποίοι δεν μπορούν για κάποιον λόγο να προσέλθουν στην κάλπη μέσω της επιστολικής ψήφου να πραγματοποιήσουν την διαδικασία και να συμμετάσχουν στις ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου. Καλούμε όλο τον κόσμο, όπως αναφέρατε κι εσείς, να συμμετέχει. Από εκεί και πέρα εμείς ως Νέα Δημοκρατία συνεχώς παρουσιάζουμε πράγματα και το επόμενο χρονικό διάστημα θα παρουσιαστούν και από τους υποψήφιους ευρωβουλευτές μας, γιατί όπως σας ανέφερα
Ήδη έχουν ανακοινωθεί τα πρώτα 28 ονόματα από τα 42 τα οποία στελεχώνουν το ψηφοδέλτιο για τις ευρωεκλογές και θα είμαστε σε έναν γόνιμο διάλογο με τα υπόλοιπα κόμματα τα οποία συμμετέχουν έτσι ώστε ο κόσμος να λάβει την τελική του απόφαση και θεωρούμε ότι ως Νέα Δημοκρατία ο κόσμος δεν θα ξεχάσει τα πράγματα τα οποία έχουν γίνει όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Κύριε Ευελίδη, να ολοκληρώνοντας σιγά σιγά την συζήτησή μας, είχαμε αρκετές επισκέψεις. Είχαμε και τον κύριο Πυροδήμα, τον κύριο Κοντοζαμάνη το προηγούμενο διάστημα. Από τις πιο πρόσφατες είχαμε τον Υφυπουργό Υγείας, τον κύριο Μάριο Θεμιστοκλέος, που κάναμε και ένα μεγάλο ρεπορτάζ εδώ μέσα στο Δίκτυο 1 για την ολική ανακαίνιση της παιδιατρικής κλινικής του νοσοκομείου Καστοριάς. Θα ήθελα να σταθούμε όμως στις δύο τελευταίες επισκέψεις κυβερνητικών εκπροσώπων και στελεχών της Νέας Δημοκρατίας. Αναφέρομαι φυσικά στην επίσκεψη της Ευρωβουλευτού, της κυρίας Μαρίας Σπυράκη, η οποία έχουμε πει αρκετές φορές ότι είναι φίλη της Καστοριάς με όλη την έννοια της λέξης. Ήταν στο πλαίσιο της περιοδίας της για τις επικείμενες ευρωεκλογές. Είχαμε όμως και τον Υφυπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, τον κύριο Παναγιώτη Τσακαλόγλου, με συγχωρείτε, ο οποίος με αφορμή τις εορταστικές εκδηλώσεις της 25ης Μαρτίου παραβρέθηκε στην Καστοριά. Θα ήθελα λοιπόν το σχόλιο σας για αυτές τις επισκέψεις εδώ στην περιοχή μας. Καταρχάς θα ήθελα και δημόσια να πω ένα μεγάλο μπράβο και πολλά συγχαρητήρια στην οικογένεια Μίλιου, τα δύο αδέρφια και στη μητέρα τους, για τη μεγάλη δωρεά που πραγματοποιήθηκε και την ανακαίνιση της παιδιατρικής κλινικής στο νοσοκομείο Καστοριάς. Ήταν μια πολύ συγκινητική τελετή των εγγενείων που έγινε και η παράδοση της παιδιατρικής κλινικής. Και είχαμε την ευχάριστη στιγμή να παρευρεθεί και ο Υφυπουργός Υγείας, ο κύριος Μάριος Θεμιστοκλέους, ο οποίος και με την παρουσία του εδώ ήθελε να τονίσει το πόσο σημαντικό είναι να γίνονται τόσο σημαντικές δωρεές. Εγώ θα ήθελα να τους συγχαρώ και δημόσια τους ανθρώπους και γενικά όλους τους ανθρώπους που κάνουν δωρεές στο σύστημα υγείας και γενικά σε όλες τις δομές. Ήταν μια πολύ σημαντική στιγμή για εκείνη την ημέρα. Όπως είπατε, είχαμε επισκέψεις το προηγούμενο χρονικό διάστημα και του Πύρου Δήμα και του κυρίου Κοντοζαμάνη, που πλέον έχει γίνει και η επίσημη ανακοίνωσή τους ότι θα συμμετάσχουν στην λίστα των υποψήφιων ευρωβουλευτών της Νέας Δημοκρατίας. Παραβρέθηκε ως εκπρόσωπος της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού ο Υφυπουργός Εργασίας στη χθεσινή ημέρα για τον εορτασμό της διπλής εορτής της 25ης Μαρτίου. Εγώ για την χθεσινή ημέρα θα ήθελα να πω χρόνια πολλά σε όλους τους σε όλες τις Ελληνίδες και σε όλους τους Έλληνες και στους και στις Καστοριανές και στους Καστοριανούς για την χθεσινή ημέρα. Και είδαμε και με την παρέλαση που πραγματοποιήθηκε ότι τιμήθηκαν οι αγώνες που έδωσαν το 1821 και πόσο σημαντική ήταν η χθεσινή ημέρα για όλο τον κόσμο. Και ολοκληρώνοντας θα ήθελα να πω και δύο πράγματα για την επίσκεψη της Ευρωβουλευτού και εκ νέου υποψήφια της κυρίας Μαρίας Σπυράκη στην περιοχή μας, που πραγματοποιήθηκε το Σάββατο, την Κυριακή, 24 Μαρτίου. Ήταν μια σημαντική επίσκεψη. Πραγματοποιήθηκαν συσκέψεις με παραγωγικούς φορείς της περιοχής. Έγινε μια σύσκεψη στο Επιμελητήριο Καστοριάς που συμμετείχε ο Πρόεδρος και το ΔΣ του Επιμελητηρίου, ο Σύνδεσμος Ξενοδόχων, ο Εμπορικός Σύλλογος, η Ένωση Λογιστών, όπως επίσης πραγματοποιήθηκαν και συναντήσεις και σκέψεις εργασίας
με τους φορείς της Γούνας και των πρωτοβάθμιων οργάνων, αλλά και με την Ομοσπονδία Γούνας. Το πρόγραμμα περιείχε και επίσκεψη στην Μητρόπολη Καστοριάς και συνάντηση με τον Μητροπολίτη, όπως έγινε και μία συνάντηση με την, με την κυρία Σπυράκη, με μέλη και κομματικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και Καστοριάς. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι η κυρία Σπυράκη όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα, όσο βρίσκεται στο Ευρωκοινοβούλιο, έχει δείξει πόσο κοντά είναι στην περιοχή και το αποδεικνύει και με την επίσκεψή της στην Καστοριά, όπου μετά την ανακοίνωση, την επίσημη ανακοίνωση, επέλεξε από τους πρώτους προορισμούς που θα επισκεφθεί να είναι και η περιοχή μας, και αντιλαμβανόμαστε ότι, όπως σας είπα και πριν κατά τη διάρκεια της συνέντευξής μας, ότι η Νέα Δημοκρατία το επόμενο χρονικό διάστημα θα πραγματοποιήσει εκπρόσωποι της επισκέψης στην περιοχή μας, γιατί καταρχάς έχουμε να αναπτύξουμε τα πράγματα τα οποία έχουν γίνει το προηγούμενο χρονικό διάστημα στο Ευρωκοινοβούλιο, αλλά και πράγματα τα οποία θέλουμε να γίνουν για την, με τη νέα σύνθεση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Μάλιστα. Οπότε, κύριε Βελίδη, έχουμε περίπου τρεις μήνες μπροστά μας, λιγότερο από τρεις μήνες για τις ευρωεκλογές. Θα τα λέμε αρκετά συχνά. Αναπτύξαμε μόνο λίγα από τα θέματα τα οποία ήθελα να συζητήσουμε, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολλά αυτά τα οποία έχουμε να πούμε. Αναμένουμε επισκέψεις και άλλων ευρωβουλευτών με τη Νέα Δημοκρατία. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στο δελτίο μας, και θα δούμε και αποσπάσματα στη συνέχεια από την επίσκεψη της κυρίας Μαρίας Σπυράκη και φυσικά και τις δηλώσεις που έκανε από εδώ, από την Καστοριά. Πρωτού ολοκληρώσουμε, κυρία Κοσμίδου, ήθελα να πω ότι συναντήθηκε και με κάποιους αγροτικούς φορείς της περιοχής και ολοκληρώνοντας θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω για την σημερινή πρόσκληση και την παρουσία στο δελτίο. Να ευχηθώ καλό βράδυ σε όλο τον κόσμο και χρόνια πολλά για τη χθεσινή ημέρα. Να είστε καλά, κύριε Βελίδη, και όπως είπα και προηγουμένως, αφού είμαστε σε προεκλογική περίοδο, θα τα λέμε αρκετά συχνά. Και πάλι σας ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας στο δελτίο μας. Πάντα στη διάθεσή σας. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Λοιπόν, όπως είπαμε και προηγουμένως, στην Καστοριά επισκέφθηκε η ευρωβουλευτής Μαρία Σπυράκη, κυρία Σπυράκη, η οποία είναι εκ νέου υποψήφια με τη Νέα Δημοκρατία, όπως είναι ήδη γνωστό για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είχε συναντήσεις με εκπροσώπους φορέων της περιοχής και ενημερώθηκε για τα ζητήματα που τους απασχολούν. Πάμε να δούμε ένα απόσπασμα από τη συνέντευξη που παραχώρησε η κυρία Σπυράκη από εδώ, από την Καστοριά. Έχουμε τη χαρά σήμερα να φιλοξενούμε στην Καστοριά και στην περιοχή μας την Ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, την κυρία Μαρία Σπυράκη, την οποία καλωσορίζω. Σε ένα γεμάτο πρόγραμμα όλη την ημέρα, παρουσία και της Βουλευτής Καστοριάς της κυρίας Μαρίας Αντωνίου, όπως και ακολουθούμενη από μέλη της ΔΕΠ Καστοριάς και κομματικά στελέχη της περιοχής. Ήταν μια γεμάτη μέρα με αρκετές συναντήσεις που θα αναφερθούν και οι κυρίες πιο αναλυτικά. Εγώ θα ήθελα να πω ότι και η Ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, η κυρία Σπυράκη, είναι μία, διακρίθηκε και πρόσφατα μία από τις πιο ενεργές ευρωβουλευτές του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου από πλευράς κομματικής επιρροής μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Έχει αποδείξει ότι διαχρονικά είναι δίπλα στην περιοχή και είναι πολύ σημαντικό που μετά την επίσημη ανακοίνωση από τον Πρωθυπουργό των πρώτων ονομάτων που στελεχώνουν το Ευρωψηφοδέλτιο για τις επερχόμενες εκλογές της 9ης Ιουνίου, είναι η Καστοριά από τους πρώτους προορισμούς που επέλεξε να ξεκινήσει και επίσημα την περιοδία. Εγώ να ευχηθώ καλή επιτυχία και να την ευχαριστήσω για το διαρκές ενδιαφέρον που δείχνει στην περιοχή μας για όλα τα προβλήματα και για ό,τι αντιμετωπίζουμε. Να σας καλωσορίσω και πάλι.
Καταρχήν, να ευχαριστήσω και εγώ τα μέσα μας της ενημέρωσης της περιοχής μας για την σήμερα την παρουσία σας εδώ, προκειμένου να καλύψετε την επίσκεψη της φίλης πρώτα και σπουδαίας ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, την Μαρία Τσιπηράκη. Φίλη, γιατί πολλά χρόνια τώρα, από τότε που ξεκίνησε την προσπάθεια για την πρώτη φορά με ψήφο στην Ευρωβουλή, η Μαρία ήταν πάντα παρούσα στην Καστοριά και το πιο σημαντικό ήταν η Ευρωβουλευτής που αναδείκνυε πάντα τα ζητήματα τα τοπικά της περιοχής της Καστοριάς στο Ευρωκοινοβούλιο. Εγώ θέλω να την ευχαριστήσω για αυτή τη μακρόχρονη φιλία και για αυτή την προσπάθεια μακρόχρονη που κάνει για την περιοχή μας σε όλα τα ζητήματα που άπτονται της Καστοριάς μας. Εγώ είμαι ιδιαίτερη περήφανη που με τιμάμε τη φιλία της Μαρία Σπυράκη, γιατί πρόσφατα από την αξιολόγηση από το BCW, ένας φορέας αξιολόγησης βουλευτών, ευρωβουλευτών για 136 χώρες, η Μαρία πήρε πρωτιά και θεωρείται από τους πιο ενεργούς και πιο διαδραστικούς ευρωβουλευτές. Και πέρα από το κομμάτι της ενεργής παρουσίας της αυτά τα χρόνια στο Ευρωκοινοβούλιο, οφείλω να πω ότι είχαμε σήμερα μια εξαντλητική μέρα με συναντήσεις με όλους τους τοπικούς φορείς και θα συνεχίσουμε την παρουσία της εδώ. Αλλά είχαμε σήμερα και πήγαμε και μια επίσκεψη εν ώψη της Εθνικής Εφετείου. Και γι' αυτό σας ευχαριστώ που είστε εδώ, γιατί είναι ένα τριήμερο σημαντικό και που όλοι συνήθως αυτό το τριήμερο λείπουν, που είστε εδώ και θα καλύψετε αυτή την παρουσία. Πήγαμε λοιπόν με τη Μαρία Τσιπηράκη και ψηφίσαμε την Κοριτσά, που είχαμε την τιμή και τη χαρά να γιορτάσουμε την Εθνική Επέτειο στην γείτονα χώρα με δοξολογία που έγινε στον Ιερό Ναό της Αναστάσεως μέσα στην Κοριτσά και με την δεξίωση που έκανε η προξενική αρχή μας στην Κοριτσά με πλήθος κόσμου και ήταν πολύ χαρά, δεχτήκαμε πάρα πολύ χαρά και αγάπη από τους ομογενείς, από τον κόσμο εκεί. Συνεχίσαμε λοιπόν με επισκέψεις στο Μητροπολίτη μας, στην Ομοσπονδία Γούνας, πριν ήταν με τον ΣΕΒ, τους φορείς της Γουνοπίας. Στο Επιμελητήριο κάναμε μια διεξοδική συνάντηση με όλους τους φορείς, λογιστές, εστίαση, τουρισμό, ξενοδόχους, επιμελητηριακά ζητήματα. Και η μέρα συνεχίζεται μέχρι το βράδυ με συναντήσεις και με τους αγροτικούς φορείς. Θέλω να πω για τη Μαρία ότι και να μεταφέρω και μέσα από εσάς ότι είναι πολύ σημαντικές οι ευρωεκλογές που έρχονται, είναι σημαντικές γιατί θα κρίνουν το κομμάτι του μέλλοντος και της χώρας μας, γιατί ένα 70% της ευρωπαϊκής νομοθεσίας έχουμε υποχρέωση ως κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να έρχεται και στην ελληνική νομοθεσία. Καταλαβαίνετε λοιπόν η φωνή μας ως Ελλάδα και ως Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα που ανήκει η Νέα Δημοκρατία θα πρέπει να μεγαλώσει. Για να μην δούμε άλλα φαινόμενα τα οποία εγώ θα πω ότι δεν πρέπει να φτάσουμε να πυροβολήσουμε ήδη τα πόδια μας. Μεγάλη αυτή η φράση, αλλά ισχύει, είναι η πραγματικότητα και χαίρομαι ιδιαίτερα που χθες στις πρώτες ανακοινώσεις του Ευρωψηφοδελτίου της Νέας Δημοκρατίας η Μαρία Σπυράκη είναι στους 28 πρώτους που ανακοινώθηκε και ξεκίνησε την προεκλογική της περιοδία από την Καστοριά. Αυτό μας τιμά ιδιαίτερα και την ευχαριστώ ιδιαίτερα για την παρουσία της και την φιλία της. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ Μαρία για τη φιλία σου και την αγάπη σου χρόνια τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ Βασίλη για τη φιλία σου και την προσφορά σου στην παράταξη. Οι ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου δεν είναι δημοψήφισμα. Οι ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου είναι πολιτική επιλογή. Πολιτική επιλογή στον πολιτικό χώρο που δίνει λύσεις και αυτός είναι η Νέα Δημοκρατία, που είναι το μεγαλύτερο κόμμα μέσα στο σχηματισμό του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, που είναι η ισχυρότερη πολιτική ομάδα στην Ευρώπη.
Αν θέλουμε λύσεις, επιλέγουμε τη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία που ενδιαφέρθηκε και έδωσε τη μεγάλη μάχη για το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, έχοντας τον Πρωθυπουργό σαν έναν από τους 17 ηγέτες οι οποίοι υπέγραψαν για τη δημιουργία αυτού του Ταμείου και έχοντας εμάς, με μάσκες και γάντια, να δίνουμε τη μάχη στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ώστε να φτάσουμε στον κοινό δανεισμό. Η Νέα Δημοκρατία που ενδιαφέρθηκε να μείνουν ανοιχτές οι επιχειρήσεις την περίοδο της μεγάλης κρίσης. Με την κυβέρνηση να δανείζεται από το πρόγραμμα ΣΟΥΡ για να πληρωθούν έτσι όλοι οι μισθοί των ανθρώπων που δεν εργάζονταν, αλλά που όμως έπρεπε να έχουν τα προστοζήν. Η Νέα Δημοκρατία που αναμορφώνει τον τόπο με το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Η Νέα Δημοκρατία που αντιστέκεται απέναντι σε οποιασδήποτε θεσμικές υπερβολές που μπορεί να συμβούν από άλλες πλευρές με στόχο μόνο και μόνο να πλήξουν αυτή την κυβέρνηση και να δημιουργήσουν εντυπώσεις όπως είναι η επικείμενη πρόταση δυσπιστίας που αναμένεται να καταδεχθεί την Τρίτη. Η Νέα Δημοκρατία που προσφέρει σταθερότητα, προβλεψιμότητα και φροντίδα στους ανθρώπους και στην καθημερινή μας ζωή. Μα για αυτή τη Νέα Δημοκρατία θα αγωνιστούμε σε αυτές τις ευρωεκλογές. Τα προβλήματα αυτά συζητήσαμε, είτε είναι του αγροτικού τομέα, είτε είναι του τομέα της εκτροφής και της μεταποίησης και της εμπορίας των μονοφόρων ζώων, είτε είναι του τομέα του τουρισμού, είτε είναι του τομέα του εμπορίου. Αλλά ακόμα συζητήσαμε και τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το φυσικό περιβάλλον, ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να το αξιοποιήσουμε για να αποτελέσει ένα ελκυστικό πόλο στην περιοχή της Καστοριάς. Η Καστοριά είναι ένας από τους νομούς που βρίσκονται σε μετάβαση στη Δυτική Μακεδονία. Οι πόροι που διατίθενται από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πραγματικά οι περισσότεροι από ποτέ. Έχετε την ευκαιρία με άξιους εκπροσώπους από τον νομό να επανασχεδιάσετε το οικονομικό μοντέλο και να πάμε ένα βήμα παρακάτω. Η δική μας δουλειά στην Ευρώπη είναι να έχουμε ανοιχτά τα μάτια και τα αυτιά μας, ούτως ώστε τα αιτήματα της Καστοριάς να φτάνουν άμεσα εκεί και να προσαρμόζουμε, να βοηθάμε την προσαρμογή των πολιτικών και της καθημερινότητας έτσι ώστε οι λύσεις να έρχονται. Λύσεις έρχονται από τη Νέα Δημοκρατία, όχι από τους φωνακλάδες λαϊκιστές, ούτε από την αριστερά που δοκιμάστηκε και μας οδήγησε στην αποτυχία. Λοιπόν, πάμε τώρα στο στούντιο 2 και να υποδεχτούμε τον πρόεδρο της Ένωσης Στρατιωτικών Καστοριάς, κύριο Χρήστο Μαρινέλη. Κύριε Μαρινέλη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Κοσμίδη, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας σήμερα κύριε Μαρινέλη και θα μπω κατευθείαν στο θέμα. Τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζετε καθημερινά είναι πάρα πολλά. Εσείς οι στρατιωτικοί, για να ακριβολογώ. Η ένωσή σας τα καταγράφει και προσπαθεί να τα επιλύσει. Θα ήθελα λοιπόν να δούμε ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στην παρούσα φάση οι στρατιωτικοί και συγκεκριμένα οι στρατιωτικοί της Καστοριάς. Το κυριότερο πρόβλημα που έχει προκύψει το τελευταίο διάστημα για τους υπηρετούντες συναδέλφους στην περιοχή είναι το θέμα της υπέρβασης του ανώτατου μηνιαίου ορίου αριθμού υπηρεσιών. Ένα θέμα που το έχουμε αναδείξει το τελευταίο 1,5 μήνα με 4 έγγραφα η Ένωση και με 3 έγγραφα η Πανελλαδική Ομοσπονδία Ενώσεων Στρατιωτικών. Υπάρχει τεράστια καταπώνηση του προσωπικού. Η υποστελέχωση της περιοχής είναι κάτι το οποίο είναι γνωστό και γεγονός το τελευταίο χρονικό διάστημα. Η κατάσταση με τον αριθμό των εκτελούμενων υπηρεσιών έχει επιδεινωθεί σημαντικά, με συνέπεια να υπάρχει μια τρομερή καταπώνηση από τη μία πλευρά, από την άλλη δε και ψυχολογική κατάπτωση στους συναδέλφους, στο ηθικό τους να βρίσκεται αυτή τη στιγμή που μιλάμε στον ΑΔΥΡ, λόγω αυτής της κατάστασης η οποία επικρατεί το τελευταίο διάστημα. Προφανώς, κύριε Μαρινέλη, με αυτή την κατάσταση οι συνάδελφοί σας δεν θα μπορούν να αποδώσουν και στο 100% άμα εργάζονται τόσο πολύ και εκτός του ωραρίου στην ουσία, γιατί μιλάμε για ανθρώπους και όχι ρομπότ. Προφανώς, κύριε Κοσμίδου, και είναι γεγονός ότι λόγω της υποστελέχωσης που σας ανέφερα και προηγουμένως, οι περισσότεροι των συναδέλφων δεν έχουν έναν πόστο στην καθημερινότητά τους, στην εργασία τους. Mm-hmm. Πολλοί εκτελούν διπλά καθήκοντα και ορισμένοι εκτελούν και τριπλά καθήκοντα. Μέσα σε όλα αυτά, έχοντας να προσθεθεί και ένας αριθμός υπηρεσιών που αναλόγως στον βαθμό υπερβαίνεται λόγω έλλειψης προσωπικού, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και η λύση ποια είναι, κύριε Μαρινέλη? Το πρόβλημα είναι αυτό. Έχει εντοπιστεί, είναι ακραίο πρόβλημα και χρειάζονται άμεσες και γρήγορες λύσεις. Η Ένωση μας από την πρώτη στιγμή και από το πρώτο έγγραφο που έκανε το τελευταίο χρονικό διάστημα προτείνει και τη λύση. Η λύση η οποία έχει προταθεί από τη μεριά του σωματείου μας είναι σε συγκεκριμένα επιτηρητικά φυλάκια που προβλέπει η νομοθεσία να υπάρχει τους χειμερινούς μήνες
και τώρα την άνοιξη, να μην στελεχώνονται με προσωπικό, να γίνεται με περιοδική φύλαξη, αφενός και αφετέρου με τα ηλεκτρονικά συστήματα ασφαλείας ή παρακολούθησή τους, τα οποία είναι ήδη εγκατεστημένα. Δεν πρόκειται να γίνει κάποια εγκατάσταση εκ νέου. Υπάρχουν τα ηλεκτρονικά συστήματα ασφαλείας. Είναι κάτι που το προβλέπει το προεδρικό διάταγμα το οποίο αναφέρεται στην προκάλυψη και είναι κάτι το οποίο είχε εφαρμοστεί και στο παρελθόν. Δεν είναι πρωτοφανές για την περιοχή. Επί σειρά ετών, συγκεκριμένα επιδηλητικά φυλάκια δεν στελεχώνονταν με προσωπικό, ναι, αλλά παρακολουθούνταν με τα ηλεκτρονικά συστήματα ασφαλείας. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, θα περιορίσει σημαντικά τον αριθμό των εκτελούμενων υπηρεσιών στο σύνολό τους και θα ξεκουράσει και θα απαλύνει την καταπώνηση του προσωπικού, η οποία το τελευταίο διάστημα έχει φτάσει στο ζενίθ. Κύριε Μαρινέλη, εφόσον υπάρχει η λύση, είναι έτοιμη η λύση, είναι σερβιρισμένο φαγητό η λύση, γιατί δεν εφαρμόζεται και είναι και τόσο απλή? Αυτό δεν μπορώ να σας απαντήσω εγώ, κυρία Κοσμίδη. Εμείς έχουμε προτείνει και μάλιστα το έχουμε θίξει το θέμα επανειλημμένως και στην ιεραρχία. Μάλιστα από τη συνάντηση που είχε προμηνός περίπου και ίσως και λίγο παραπάνω η Ομοσπονδία ΜΒΑΣ, στην οποία αντιπροσωπεία που είχε συναντηθεί με τον αρχηγό του ΓΕΣ, το στρατηγό τον κύριο Κωστίδη, ήμουνα και παρόν. Και τα προβλήματα της περιοχής τα ξέρει από πρώτο χέρι του. Τα θίξαμε και το ζήτημα της εκτέλεσης, της υποστελέχωσης και των αυξημένων υπηρεσιών που εκτελούν τα στελέχη της περιοχής. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο καθημερινά, δηλαδή σε σύντομο χρονικό διάστημα, μεγενθύνεται. Γιατί ξέρετε, υπάρχει και προσωπικό στην περιοχή που ναι, μεν υπηρετεί εδώ, αλλά δεν εκτελεί υπηρεσίες. Είτε για το λόγο ότι ανήκει στην κατηγορία των ελαφράς υπηρεσίας ή υπηρεσίας γραφείου λόγω σοβαρότατων προβλημάτων υγείας το οποίο έχει, είτε ανήκει σε άλλες ευεργετικές διατάξεις νόμων, όπως επί παραδείγματι μονογονεϊκές οικογένειες, φέρνω ένα παράδειγμα, οι οποίοι δεν εκτελούν υπηρεσία. Yeah. Αυτό το ποσοστό των στελεχών στην περιοχή δεν είναι μικρό. Είναι σημαντικό. Δεν είναι φυσικά η πλειοψηφία, αλλά είναι ένα ποσοστό σημαντικό. Όπως καταλαβαίνετε, το βάρος της εκτέλεσης των υπηρεσιών πέφτει σε όλους τους υπόλοιπους. Με συνέπεια, να υπερβαίνεται διαρκώς ο μηνιαίος ανώτατος αριθμών υπηρεσιών υπάρχει. Και επί πολλά έτη, μπορώ να πω, το σύνολο του προσωπικού εδώ εκτελεί τον ανώτατο μηνιαίο αριθμό. Ο ανώτατος δεν είναι δεσμευτικός. Εφόσον υπάρχει προσωπικό, θα μπορούσε να ήταν και χαμηλότερος. Χαμηλότερο τα στελέχη της περιοχής δεν έχουν εκτελέσει ποτέ. Πάντοτε ήταν στον ανώτατο αριθμό. Πλέον όμως υπερβαίνεται και αυτός ο ανώτατος. Προβλέπεται βέβαια από τις διαταγές, εφόσον δεν υπάρχει προσωπικό, για όσο χρονικό διάστημα δεν υπάρχει το προσωπικό να καλύψει το σύνολο των υπηρεσιών, να υπερβαίνεται ο ανώτατος μηνιαίος αριθμός. Το θέμα είναι έως πότε. Αυτό πρέπει να σας ρωτήσω, κύριε Μαρινέλη, για όσο διάστημα. Γιατί έως πότε. Ένα, δύο, άντε, τρεις μήνες που είναι μεγάλο χρονικό διάστημα. Και μάλιστα στο τελευταίο έγγραφο, κυρία Κοσμίδου, επί του θέματος το οποίο κάναμε, τονίσαμε το γεγονός ότι και τον προηγούμενο μήνα, δηλαδή από το πρώτο έγγραφό μας τέλη Γενάρη, μέχρι σήμερα που μιλάμε, που οδεύει ο Μάρτης προς το τέλος, ακόμα δύο στελέχη της περιοχής εμφάνισαν σοβαρά προβλήματα υγείας και περάσαν από ανώτατες στρατιωτικές και υγειονομικές επιτροπές. Λόγω των γεγονότων που προηγήθηκαν, είναι άσχετο. Όχι, όχι, και λόγω της καταπώνησης στην οποία υφίστανται στην εργασία τους. Ναι. Είναι ένας σημαντικός παράγοντας. Ναι. Φυσικά, φυσικά, κύριε Μαρινέλη, το άγχος είναι το νούμερο ένα, ο νούμερο ένα παράγοντας κινδύνου. Και όταν έχεις να αντιμετωπίσεις όλα αυτά τα καθήκοντα και να υπερβάλλεις αυτό κάθε φορά, λογικό είναι κάποια στιγμή να καταπονηθεί ο οργανισμός και να μην έχει να αποδώσει άλλο. Ασφαλώς και ρόλο έχει παίξει φυσικά και η αύξηση του ορίου ηλικίας. Στην περιοχή, ο μέσος όρος ηλικίας των στρατιωτικών δεν είναι τα 20 έτη. Άρα γερνάμε κιόλας, κυρία Κοσμίδου. Ναι, ναι. Και αυτό ακόμα παίζει το ρόλο του. Τα πάντα, όλα είναι μία λυσίδα. Μία λυσίδα η οποία αποτελείται από πολλούς κρίκους. Γερνάτε, κύριε Μαρινέλη, και για να κάνετε τις εξετάσεις αναγκάζεστε, που είναι και πιο συχνές όσο μεγαλώνουμε, να μεταναστεύετε. Να πηγαίνετε στην Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο διαχρονικά το αναδεικνύουμε. Η εκτέλεση της ετήσιας υγειονομικής εξέτασης στην περιοχή της Καστοριάς, που θεωρούμε ότι είναι ένα μέτρο το οποίο είναι εφικτό να πραγματοποιηθεί στην πόλη. Μάλιστα, κατά το παρελθόν, το είχαν αποδεχθεί και στη συνάντηση που είχαμε με τον τέος Υπουργό Εθνικής Άμυνας, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, και σε επικοινωνία τότε που είχαμε, βέβαια, προδιετίας περίπου, με τον διοικητή του νοσοκομείου Καστοριάς, τον κύριο Χάτσιο. Είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί πολύ εύκολα να πραγματοποιηθεί εδώ πέρα. Υπάρχει διαδικασία, υπάρχουν οι προβλέψεις του νόμου
και των διαταγών και ζητάμε την, νομίζουμε το αυτονόητο, γιατί μην ξεχνάμε ότι για να πραγματοποιηθεί στη Θεσσαλονίκη μια ετήσια υγειονομική εξέταση, πέρα από το οικονομικό κόστος, γιατί η αποζημίωση η οποία λαμβάνουμε για αυτές τις μετακινήσεις είναι σε επίπεδα έτους 1999. Εξυπακούεται ότι δεν επαρκεί το ποσό για τη μετάβαση και την επιστροφή του οποιοδήποτε στελέχου στη Θεσσαλονίκη. Πρέπει να βρίσκεται εκεί στις 7.30 με 8.30 το πρωί. Και τώρα οδεύουμε προς το καλοκαίρι. Οι συνάδελφοι που περνάνε το χειμώνα σε θερμοκρασίες υπό το μηδέν, ναι, με πάγο στο δρόμο, και αν στην ετήσια υγειονομική εξέταση κριθεί ότι πρέπει να επανεξεταστεί, γιατί θα του, για ένα μικρό πρόβλημα υγείας, εγώ δεν λέω για κάτι σοβαρό, θα πρέπει να ξαναμετακινηθεί. Και ίσως και αν χρειαστεί να μετακινηθεί και δεύτερη φορά για κάποιον δεύτερο γιατρό που θα χρειαστεί επανεξέταση, μπορεί να χρειαστεί να κάνει το ίδιο δρομολόγιο τρεις φορές το μήνα. Τουλάχιστον το γεγονός της ετήσιας υγειονομικής εξέτασης το έχουν αποδεχθεί όλοι οι θεσμικοί φορείς ότι είναι κάτι το οποίο είναι απολύτως εφικτό και δίκαιο, και δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν έχει πραγματοποιηθεί. Πάλι, κύριε Μαρινέλη, εδώ έχουμε να σας ρωτήσω για ποιο λόγο. Πραγματικά, είναι το ερώτημα αυτό, κυρία Κουσμούδη, δεν πρέπει να το υποβάλλετε σε μένα. Για παράδειγμα, είχατε προχθές συνάντηση με την βουλευτή, τη μοναδική βουλευτή της ΠΕ Καστοριάς, την κυρία Αντωνίου, η οποία προέρχεται από τον χώρο της Νέας Δημοκρατίας, που είναι εφικτό κυβερνών κόμμα. Το θίξατε το συγκεκριμένο, ναι, θέμα. Ναι, φυσικά θίξαμε και το θέμα που συζητήσαμε προηγουμένως της υπέρβασης του ανώτατου ορίου των μηνιαίων υπηρεσιών, και το θέμα της ετήσιας υγειονομικής εξέτασης. Έδειξε να είναι και γνώστης του θέματος και μάλιστα δεσμεύτηκε ότι θα επικοινωνήσει και με τον Υφυπουργό Εθνικής Άμυνας, θα του θέσει το ζήτημα, ούτως ώστε η πραγματοποίηση της ετήσιας υγειονομικής εξέτασης να πραγματοποιείται στην Καστοριά. Ήταν ενήμερη η κυρία Αντωνίου ήδη για το συγκεκριμένο θέμα και το βρήκε και απόλυτα λογικό. Ναι, οπότε γνωρίζουν τα προβλήματά σας. Φυσικά. Και το θέμα είναι ότι μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει να απειλείονται. Κάποια δέσμευση, κάποια απάντηση, μια πιθανότητα ότι θα λυθεί. Δεν σας πω θα λυθεί αύριο. Κοιτάξτε να δείτε, κυρία Κοσμίδου. Τις δεσμεύσεις είχαμε και παλιότερα. Ναι. Αυτό που αναμένουμε εμείς είναι να δούμε πράξεις. Από λόγια και φιλικά χτυπήματα στην πλάτη έχουμε χορτάσει. Αυτό που τα φιλικά χτυπήματα μας το λένε και άλλοι κλάδοι, κύριε Μαρινέλη, είναι η αλήθεια. Χορτάσαμε. Το θέμα είναι να δούμε επιτέλους πράξεις. Και στο επίδομα παραμυθωρίου, νομίζω, έχετε φιλικό χτύπημα στην πλάτη. Φυσικά και πλέον οι συνάδελφοι μαζικά, όσοι δεν το λαμβάνουν, γιατί το ένα τάγμα το λαμβάνει και ορθώς το λαμβάνει. Το θέμα είναι ότι ως μονάδες, όπως έχουμε αναδείξει κατά επανάληψη προκαλύψεως, είναι τα τάγματα και τα συντάγματα, και εδώ είναι σύνταγμα, ως γνωστόν η περιοχή. Το λόγο έχει η ελληνική δικαιοσύνη. Έχουμε προσφύγει στην ελληνική δικαιοσύνη. Είναι ένα ζήτημα που εκκρεμεί, δεν έχει εκδικαστεί ακόμα υπόθεση. Ευελπιστούμε ότι εντός του έτους και σε σύντομο χρονικό διάστημα θα γίνει και αυτή η εκδίκαση. Αφού είδαμε και αποείδαμε ότι μετά από τόσα έγγραφα που όλοι επίσης αναγνώρισαν το δίκαιο του αιτήματός μας και είχαμε λάβει και για αυτό το ζήτημα δέσμευση ότι θα επιληθεί, ακόμα περιμένουμε να λυθεί. Ναι. Και δεν είμαστε η μοναδική ΠΕ που αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα. Νομίζω πέρυσι, πρόπερσι, δεν θυμάμαι, γιατί είναι ένα πρόβλημα το οποίο σας ταλανίζει πάρα πολύ καιρό, και από άλλες περιοχές είχατε καταθέσει συλλογικό αίτημα. Αν δεν κάνω λάθος, κύριε Μαρινέλη. Προφανώς αναφέρεστε στα νυχτερινά. Είναι και πολλά τα αιτήματα. Στην νυχτερινή αποζημίωση, η οποία παρεπιπτόντως μετά την πρώτη απόφαση, η οποία αποζημιώθηκε, μια και το θέτεται το ζήτημα αυτό, εντός του Απριλίου και Μαΐου ενδεχομένως, οι επόμενες δύο αγωγές που εκδικάστηκαν και φυσικά δικαίωσαν και με ηθική βλάβη τους συναδέλφους, οι πληροφορίες που έχει η ενωσή μας είναι ότι θα καταβληθούν τα ποσά στους δικαιούμενους συναδέλφους, και είμαστε πραγματικά πάρα πολύ. Νιώθουμε ευχαρίστηση για τη δικαίωση των κόμπων και των προσπαθειών μας, για το γεγονός ότι η δικαιοσύνη αναγνώρισε το δίκαιο του αιτήματός μας. Να, και μια θετική εξέλιξη. Θετικότατη εξέλιξη. Και αυτό που βλέπουμε τελικά, ότι αν επιμένουμε για κάτι στο οποίο φυσικά έχουμε δίκιο, όχι για κάτι άδικο, στο τέλος θα έρθει και η δικαίωση. Δεν νομίζω ότι ποτέ ότι θίξαμε κάποιο θέμα ή κάποιο ζήτημα το οποίο να μην ήταν μέσα στο πλαίσιο της απολύτου, θα έλεγα, λογικής. Να μην ήταν δίκαιο, δηλαδή να ήταν κάποιο γεγονός
παράξενο ή παράλογο, δηλαδή που να παραπέμπει, να επιτρέψτε μου την έκφραση, σε συνδικαλισμό παλαιότερων εποχών και άλλων κλάδων, ναι, που μπορεί, γιατί κακά τα ψέματα, αυτά τα συζητάει και η κοινωνία, που ορισμένοι κλάδοι ζητούσαν τον ουρανό μετάστρα. Κυριολεκτικά. Εμείς αυτό που ζητάμε είναι εφαρμογή των νόμων και των κανονιστικών πλαισίων, δηλαδή τα αυτονόητα. Τίποτε παραπάνω και τίποτε παρακάτω. Ζητάμε τη δίκαιη αμοιβή μας για τις ώρες που έχουμε δουλέψει και για την οποία υπάρχει νομοθεσία. Ζητάμε το επίτομα παραμεθόριων περιοχών, το οποίο δεν ο νόμος το προβλέπει. Ο ήδη ψηφισμένος νόμος. Εμείς δεν ζητάμε να αλλάξει ο νόμος. Ζητάμε την εφαρμογή του νόμου. Αυτό που λέει η νομοθεσία και τα προεδρικά διατάγματα. Τίποτε παραπάνω και τίποτε παρακάτω. Ξέρετε ποιο είναι τρομακτικό και παράλληλα λυπηρό, ότι αναγκάζεστε και όχι μόνο η στρατιωτική και άλλοι κλάδοι να διεκδικείτε και να αγωνίζετε για το αυτονόητο, το οποίο θα έπρεπε βάσει νόμου, όπως προείπατε, να σας δίνεται. Δηλαδή είναι πραγματικά και τρομακτικό και λυπηρό. Και η Ομοσπονδία κατά περιόδους είχε αναδείξει πάμπολες φορές το θέμα ότι λεφτά τελικά δεν υπάρχουν μόνο για τους στρατιωτικούς. Δημοσιονομικός χώρος, ναι. Μόνο για τους στρατιωτικούς. Γιατί προφανώς για άλλες περιπτώσεις λεφτά υπάρχουν, όπως έχουμε δει. Νομίζω και άλλοι κλάδοι, κύριε Μαρινέλη, που αντιμετωπίζουν ανάλογα, αντίστοιχα προβλήματα, η αιτία είναι αυτό, ότι δεν υπάρχει δημοσιονομικός χώρος. Είναι μήπως μια καραμέλα όλο αυτό. Αυτό, ακριβώς για αυτόν τον λόγο το είπα, ότι επικαλούμαστε διαρκώς στο δημοσιονομικό χώρο, αλλά μόνο τελικά, το τελευταίο χρονικό διάστημα, στα δίκαια αιτήματα των στρατιωτικών. Δεν υπάρχει δημοσιονομικός χώρος για να καταβληθεί το σύνολο των ωρών της νυχτερινής μας εργασίας. Προφανώς όμως υπάρχει δημοσιονομικός χώρος για επιδότηση και των μέσων μαζικής ενημέρωσης, μια και με φιλοξενείτε, λόγω της κρίσης του πολέμου στην Ουκρανία. Επιδότηση. Επειδή σας φιλοξενούμε, δεν έχει καμία σχέση. Όχι, όχι, προς Θεού, καταλαβαίνετε ότι αναφέρομαι συγκεκριμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ένα θέμα που το είχαμε αναδείξει. Ναι, θυμάμαι, είχατε βγάλει και επιστολή. Και έγγραφο. Και τη δεύτερη χρονιά. Ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Τη δεύτερη χρονιά, την πρώτη νομίζω ήταν 80 εκατομμύρια, αν θυμάμαι καλά. Και τη δεύτερη έφτασε στα 200 εκατομμύρια. Έπεσε πολύ έξω. Δημοσιονομικός χώρος λοιπόν προφανώς υπάρχει. Ναι. Αλλά για συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Δημοσιονομικός χώρος για τις δεδουλευμένες ώρες των Ελλήνων στρατιωτικών δεν υπάρχει. Είχατε εκδώσει και το συγκεκριμένο θέμα και έγγραφο, κύριε Μαρινέλη, και το θυμάμαι χαρακτηριστικά που προσπαθούσατε να συσχετίσετε πώς η ρωσοουκρανική σύραξη επηρέασε κάποια μέσα μαζικής ενημέρωσης τα οποία εδρεύουν στην Αθήνα, αν θυμάμαι καλά. Μόνο αυτό. Όπως έχετε δει, ο πληθωρισμός καλπάζει, η ακρίβεια καλπάζει, φυσικά για όλη την ελληνική κοινωνία, της οποίας κομμάτι είμαστε και εμείς. Επιδότηση στους μισθούς, αύξηση δηλαδή των μισθών, να το πω με τη σωστή ορολογία, αύξηση των μισθών, γιατί πράγματι λάβαμε μια αύξηση αρχές του χρόνου, απειροελάχιστη και μετά από 10 χρόνια, η οποία πριν τη λάβουμε στα χέρια, από 1η-1η του 24 εννοώ, την είχε καταπιεί ο πληθωρισμός. Ναι. Την είχε καταπιεί ήδη ο πληθωρισμός. Ναι. Η αγοριστική μας δύναμη βαίνει διαρκώς μειούμενη έτος με το έτος. Ναι. Και ξέρετε, κύριε Μαρινέλη, το έχουμε συζητήσει και άλλη φορά, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Το επάγγελμα του στρατιωτικού είναι ιδιαίτερα σημαντικό στην χώρα μας. Αποτελούσε από τις πιο υψηλόβαθμες σχολές κάποτε. Εξακολουθεί να είναι στις υψηλόβαθμες, αλλά υπάρχει μια μικρή διαφοροποίηση. Και μεγάλη διαφοροποίηση, κύριε Κοσμή. Πάλι είναι από τις σχολές που τις προτιμούν όσοι την πανελλήνιες. Αλλά παρόλα αυτά βλέπουμε και πάρα πολλές παρετήσεις, κύριε Μαρινέλη. Επιτρέψτε μου να πω τις προτιμούσαν. Δεν τις προτιμούν πλέον. Επίσης το έχουμε αναδείξει. Ως Ομοσπονδία φυσικά. Ναι. Τις προτιμούσαν οι παρετήσεις. Συνεχίζονται, παρετείται ο κόσμος και μάλιστα παρετείται αυτό που σας είπα και την άλλη φορά. Το δυστύχημα είναι ότι παρετείται νέος κόσμος. Δεν παρετείται ένας άνθρωπος ο οποίος είναι στη συνταξιοδότηση κοντά. Προφανώς ένας που είναι να βγει στη σύνταξη θα φύγει από την υπηρεσία. Mm. Παρετούνται άνθρωποι οι οποίοι έχουν 5-10 χρόνια, είναι στην πιο παραγωγική τους ηλικία και προτιμούν να βγουν στον ιδιωτικό τομέα, βλέποντας ότι η καθημερινότητά τους είναι από δύσκολη έως τρομερά δύσκολη και δεν αμείβονται.
Δεν αμείβονται, δεν αναγνωρίζεται ο κόπος τους. Ένας νέος άνθρωπος αυτή τη στιγμή που θα βγει από μια παραγωγική σχολή θα πάει το πλέον πιθανό σε ένα νησί ή στον ακριτικό Εύρο. Ξέρετε τι θα πληρώσει ενοικίο? Δυστυχώς. Με τι θα ζήσει? Πώς θα γίνει λοιπόν η ελκυστική στρατιωτική σχολή? Γι' αυτό και τα τελευταία χρόνια βλέπουμε να έχουν πέσει βάσει στις στρατιωτικές σχολές. Για το λόγο ότι πλέον, την εποχή της τεχνολογίας, του ίντερνετ, της ταχύτητας που διαδίδεται μια είδηση, οι νέοι άνθρωποι ειδικά ενημερώνονται τάχιστα για το τι θα αντιμετωπίσουν και για το τι εργασιακές συνθήκες θα βρουν μπροστά τους. Με αυτά τα δεδομένα, είτε δεν το επιλέγουν, είτε όσοι το επιλέγουν, βλέπουμε με θλίψη, και αυτό είναι ένα ζήτημα που πρέπει άμεσα να σκύψει η πολιτεία από πάνω, να φεύγουν, να παρετούνται, να προτιμούν να φύγουν. Και είναι ένα επάγγελμα, κύριε Μαρινέλη, το οποίο πολλά παιδιά το ονειρεύονται, παλεύουν γι' αυτό, γιατί έχουν να δώσουν τις πανελλήνες, να δώσουν κάποια αθλήματα, αν δεν κάνω λάθος, για να μπορέσουν να περάσουν κάποιες εξτρά ιατρικές εξετάσεις. Δεν είναι απλή διαδικασία και είναι προσιλωμένοι σε αυτό το στόχο. Θέλουν να μπουν σε κάποια στρατιωτική σχολή, τα καταφέρνουν, βγαίνουν από εκεί με επιτυχία. Και όταν έρχονται αντιμέτωποι με το μισθολογικό, με όλα αυτά, με αυτά που λέγαμε προηγουμένως, για την υγεία που είναι πάρα πολύ βασικό και την μη αμοιβή των όσων δικαιούνται, έρχεται η απογοήτευση. Και είναι λογικό να υπάρξει και παραίτηση. Ακριβώς, έρχεται η απογοήτευση. Έρχεται ο μη βιοπορισμός πλέον. Τίθεται ζήτημα βιοπορισμού. Όταν δεν μπορεί να ανταπεξέλθει ένας νέος άνθρωπος, πολλό δε μάλλον οι οικογενειάρχες δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στα μηνιαία τους έξοδα, παρετούνται, φεύγουν. Προτιμούν αυτή τη λύση. Μάλιστα. Και από εδώ και μπρος, κύριε Μαρινέλη, ποιο πιστεύετε ότι θα είναι το μέλλον του κλάδου σας? Τα αιτήματα είναι πολλά, οι διεκδικήσεις πολλές, αλλά είδαμε για τις νυχτερινές. Ήταν ένας χρόνιος αγώνας και ήρθε σιγά σιγά η δικαίωση. Ακριβώς αυτό που λέτε, κυρία Κοσμίδου. Περνάνε χρόνια για να βρούμε το δίκιο μας. Ακριβώς αυτό. Μόνο ως πρωτοβάθμιο σωματείο, αν βάλουμε τα δικόγραφα κάτω, δηλαδή που είναι ανά πενηντάδες, έχουμε αρχίσει να χάνουμε το μέτρημα για διάφορα ζητήματα. Για τα νυχτερινή αποζημίωση για τα έτη 17-19, νυχτερινή αποζημίωση για τα έτη 20-21, αποζημίωση για το 2022. Μιλάω για όλα τα έτη που δεν κατευλήθηκε η νυχτερινή μας αποζημίωση. Προσφυγή στη δικαιοσύνη για το πείδωμα παραμεθόριων περιοχών. Δηλαδή, σε μια περιοχή όπως η Καστοριά, να υπάρχουν τόσα δικόγραφα. Φανταστείτε τι γίνεται σε ολόκληρη την Ελλάδα. Και περνάνε πολλά χρόνια. Ναι, μεν έρχεται η δικαίωση. Σχεδόν το σύνολο των αποφάσεων δικαιώνει τις Ελληνίδες και τους Έλληνες στρατιωτικούς από τη δικαιοσύνη. Και αυτό φυσικά είναι μια μεγάλη ικανοποίηση για μας. Αλλά περνάνε χρόνια. Περνάνε χρόνια. Ενώ θα μπορούσε όλα αυτά τα θέματα να έχουν επιληθεί χωρίς να χρειαστεί η προσφυγή στην ελληνική δικαιοσύνη. Έτσι ακριβώς. Και να σας πω, κύριε Μαρινέλη, άντε για τη νυχτερινή, αναδρομικά κάποια στιγμή θα σας έρθουν. Όταν όμως έχουμε να κάνουμε με θέματα υγείας, δεν σηκώνει ούτε μία ώρα καθυστέρηση, όχι χρόνια καθυστέρηση. Αυτό ακριβώς. Και το τελευταίο διάστημα, όπως είπατε, η Ομοσπονδία μας είχε αναδείξει και το ζήτημα το στρατιωτικό νοσοκομείο, όπου αναμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Είμαστε σε επιφυλακή όσο διαρκώς αναδεικνύουμε το θέμα, γιατί παρακολουθούμε μια προσπάθεια υποβάθμισης της υγείας. Γενικότερα είναι βέβαια το θέμα της δημόσιας υγείας, αλλά και της υγείας των συναδέλφων των στρατιωτικών νοσοκομείων. Έχουμε δει αξιόπιστα ρεπορτάζ από τα site στρατιωτικού περιεχομένου, που μιλάνε και για συγχωνεύσεις νοσοκομείων. Δηλαδή, η υγεία οδεύει προς τα χείρο. Μάλιστα. Η παροχή υγείας. Όντως είναι γενικό το πρόβλημα, κύριε Μαρινέλη, απλώς επειδή εσείς εκπροσωπείτε αυτή τη στιγμή τον κλάδο των στρατιωτικών, επικεντρωνόμαστε στα στρατιωτικά νοσοκομεία. Οπότε, συμπερασματικά, για να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας, πρέπει να γίνουν αλλαγές, πρέπει να ικανοποιηθούν τα αιτήματα, αλλά αυτό πρέπει να γίνει άμεσα, κύριε Μαρινέλη. Αυτό είναι το ζητούμενο. Γιατί ο χρόνος πιέζει, οι καταστάσεις πιέζουν. Φυσικά. Και μην ξεχνάτε ότι και η περιοχή που υπηρετούμε είναι παραμεθόρια και η περιοχή που υπηρετούμε είναι ακριτική. Από την άλλη, και οι συνάδελφοι, βλέποντας αυτά τα προβλήματα να υπάρχουν στην περιοχή, τι θεωρείτε, ότι είναι ελκυστικός προορισμός για ένα συνάδελφο να ζητήσει να μετατεθεί στην περιοχή μας? Αυτό δεν μπορώ να σας... Όταν ακούει ότι θα πρέπει για την ετήσια υγειονομική του εξέταση να κάνει 200 χιλιόμετρα.
Ναι. Να πάει στη Θεσσαλονίκη. Όταν ακούει ότι υπάρχει μια διαρκής αύξηση του μηνιαίου αριθμού υπηρεσιών. Ένα συνάδελφο που θα υπηρετεί σε μια περιοχή που θα έχει, εγώ σας λέω, και μία υπηρεσία λιγότερη. Πιστεύετε ότι όταν θα έρθει η ώρα, δεν είναι βέβαια στο χέρι του, αλλά την προτίμησή του, λέω εγώ, να ζητήσει προτίμηση το μέρος που θα μετατεθεί. Πιστεύετε ότι θα προτιμήσει την περιοχή? Τι να σας πω, κύριε Μαρνέλη, δεν ξέρω τα κριτήρια με τα οποία κάποιος κάνει. Όταν ξέρει ότι πιθανότατα θα βρει χειρότερες εργασιακές συνθήκες. Όχι, αυτό σίγουρο όχι. Θα σας το λέω με βεβαιότητα. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο τηλεοπτικό χρόνο, κύριε Μαρνέλη. Ελπίζω στην επόμενη συνέντευξή μας, η οποία θα είναι ευελπιστώ σύντομα, να έχουμε να μεταφέρουμε κάποιες θετικές ειδήσεις προς τους συναδέλφους και να σβήνουμε από τη λίστα τα προβλήματα. Μακάρι. Αυτό είναι κάτι που το θέλουμε κι εμείς. Σας ευχαριστώ. Μακάρι να μην είχαμε δουλειά, κύριε Κούσμη. Θα ήταν λυμμένα όλα. Τι εννοείτε το. Ως συνδικαλιστικό σωματείο. Αυτό. Ναι. Να μην είχαμε να αναδείξουμε τίποτα. Να ήταν μακάρι να ήταν όλα λυμμένα. Μακάρι. Κύριε Μαρινέλη, για ακόμη μια φορά σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ.